Τι, κολόνια. Ναι, το κούρο στο δικό μου, σαν πως το έχω φορέσει και ποτέ. Κολόνια στον κοκόσκα. Ναι. Θα πετσικάρει. Καλά, το στεγνώσουμε το σεσουάρ και θα βάλουμε πάνω άλλα βιβλία. Ή να το στεγνώσουμε όπως κάνουμε με τα χαρτονομίσματα. Γιατί Θεέ μου, γιατί να μου τύχει, γιατί Θεέ μου, γιατί. Να σας αγοράσουμε ένα καινούριο. Και πού θα το βρεις? Έχει εξαντληθεί! Συγγνώμη. Τι κάνεις έτσι Βερονούλα, θα το διασώσω. Την επανέκδοση του καταλόγου της έκθεσης του Λονδίνου του 1953, τόσο χρόνο βιβλίο. Πήγαινε φέρ το σεσουάρ. Να πάω, ναι. Και το κούρος. Πού είναι? Στις πετσέτες από πίσω. Δεν το πιστεύω ότι ξέρασε πάνω στα βιβλία μου. Ψέκασε στους ανθρώπους της τούντρα. Άμα θες να ξεράσεις, κυρία μου, να πας εκεί που ξέρεις. Και στο Φουτζίτα λίγο. Αηδία μου έχετε. Όχι, όχι. Λοιπόν, εκεί με τα υδραυλικά, εκεί νομίζω το παρατράβηξα. Λίγο. Καλά. Τι? Υπήρξες μεγαλοφύης. Δεν το απάντησα πολύ καλά. Μεγαλοφύος. Αυτό με τον αποθηκάριο. Μεγαλοφιές. Πώς νιώθει η καημένη? Ποιο? Η καημένη λέω, πώς νιώθει η καημένη? Νιώθει καλύτερα. Καλύτερα. Εγώ αντέβρασα τόσο υπερβολικά, νιώθω απέσια. Μα όχι καθόλου. Εγώ την άρπαξα και εγώ από τα μούτρα για ένα κατάλογο. Δεν το πιστεύω ότι το έκανα αυτό. Γύρνα σελίδα. Αυτό θα κάνω, θα έχει κάνει εδώ. Ίσιον τώρα. Μίλαξε εγώ. Μιλαγμένα είναι. Θα τη σκίσετε. Όταν εσύ δολοφόνησες το χάμστερ. Δολοφόνησα! Εννοείται. Όταν εσύ δολοφόνησες το χάμστερ. Εννοείται. Προσπαθείς να μας κάνεις ενός μένοχη, ενώ εσύ έχεις βάψει τα χέρια σου με το αίμα του χάμστερ. Έβαψα εγώ τα χέρια με το αίμα του χάμστερ. Κάτι χειρότερο. Το παράτησες μόνο του να τρέχει από το φόβο του σε ένα εχθρικό περιβάλλον. Ποιος ξέρει το καημένο το χαμστεράκι. Θα κατασπαράσει και ολοζώντανο από κανένα σκύλο ή κανένα ρουραίο. Έχει δίκιο. Τώρα έχει δίκιο. Πώς έχει δίκιο. Και κάτω. Και εσείς, γιατί δεν βγήκατε έξω να το ψάξετε? Ήξερα εγώ τι είχε κάνει αυτός, ιδέα δεν είχα. Δεν μου είπε τίποτα ούτε σε μένα ούτε στα παιδιά. Την άλλη μέρα το πρωί μας είπε ότι το χάμστερ είχε αποδράσει. Πετάχτηκα έξω στη στιγμή έτσι όπως ήμουνα. Με τις μπαλαρίνες. Δεν έπρεπε να μαζευτούμε εδώ απόψε. Εγώ στο είπα. Τι? Μου είπες εσύ τέτοιο πράγμα? Ναι, στο είπα. Μου είπες ότι δεν έπρεπε να μαζευτούμε. Είπα, νομίζω δεν είναι καθόλου καλή ιδέα. Η ιδέα είναι πολύ καλή, κι άλλα ήτανε. Έλεος πια. Ρούμικανής. Μου είπες εσύ Μισελ ότι δεν ήταν καλή ιδέα. Είπα, έτσι νομίζω. Έτσι νομίζεις? Εγώ θα έπινα ένα. Εσύ δεν θα φεύγεσαι. Και οι τουλίπες. Ποιανού ιδέα ήταν οι τουλίπες? Εγώ είπα, απλώς είπα κρίμα, μας τελειώσαν οι τουλίπες. Δεν είπα να τρέξεις από τα άγρια χαράματα με τα σόβρακα στη μουτόντινα, ναι. Μην εκνευρίζεσαι, Βερονίκη. Όχι, γιατί δικιά του ήταν η ιδέα για τις τουλίπες. Τελείως δικιά του. Τι γίνεται, εμείς δεν πίνουμε δηλαδή, Ναι, Βερονίκη, αυτό. Θέλουμε κι εμείς δρούμοι. Τώρα θα σου πω κάτι άσχετο, αλλά δεν έχει μεγάλη πλάκα. Που ένας απόγονος του Σπάρτακου και του Τζον Γουέιν δεν μπορεί να αγγίξει ένα ποτικάκι. Έλα, βάλε μου και εμένα. Είπα όχι, Βερονίκη, δεν Μισό! Θα κάνεις και πολύ ακόμα. Συγγνώμη. Έτσι το έχουμε, ωραία, πιες. Πιες όρο το μπουκάλι άμα θέλεις. Συγγνώμη, το αλκοόλ σας κάνει κακό? Τα καλύτερα μου κάνει. Λοιπόν, εγώ δεν μιλάω άλλο, παραδίνομαι. Θα κάνουμε το. Λεκάνη! Πού είναι η Λεκάνη! Όχι, τα βιβλία. Τα βιβλία. Όπως το λέω εγώ γράψω. Σιγά μην κουνιάστε. Και αυτό δεν είναι τίποτα μόνον μια σκοτεινή μηχανογραφία για την άρωθεν χειραγώγηση των μετοχών. Σιγά, έτσι, μπράβο. Τέλεια, τέλεια. Έτσι, μπράβο. Τέλεια με την άνεσή σας. Τώρα είμαστε φουλ εξοπλισμένοι, ναι. Συγκινήθηκα από τη στοργή σου. Ανησυχώ ειλικρινά. Συγγνώμη, δεν το πρόσεξα. Ανέτ, σε παρακαλώ, μην ξαναρχίσουμε τα ίδια. Επειδή αυτοί τσακώνονται γιατί ο γάμος τους έχει γαμηθεί. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να αρχίσουμε κι εμείς τα ίδια. Με ποιο δικαίωμα
ότι ο γάμος μας έχει γαμηθεί. Ποιος σας έδωσε την άδεια? Αντί να σας πω, κύριε, αυτό. Αυτό το κοινωνία πώς το εννοείτε? Αχ, με έχετε εξουθενώσει. Αυτή η συζήτηση δηλαδή είναι εξουθενωτική. Εσάς περιμέναμε να το μάθουμε. Στο Δαρφούρ. Για όνομα του Θεού αυτό μη λες τη λέξη Δαρφούρ. Βερονίκη. Βερονίκη, όχι βία. Βερονίκη. Όχι βία, Βερονίκη. Άφησέ με! Ξέρεις κάτι? Αρχίζω και σε συμπαθώ πάρα πολύ. Όσο και αν συμφωνεί ο άντρας μου ή όχι, πρέπει να είμαστε σε διαρκή επαγρύπνηση. Ανεξαρτήτως από το μέρος που εκδηλώνεται αυτή η βία. Η επαγρύπνηση είναι... Ανέτ! Κατά τα υγερία να πήρεις την κατάσταση που βρίσκεσαι. Ποια κατάσταση? Μια χαρά είναι. Η επαγρύπνηση είναι ωραία σαν ιδέα. Ένα λεπτό. Ναι. Ποιο? Όχι. Όχι. Καμία συνέντευξη πριν τη δημοσίευση της ανακοίνωσης. Καμία. Απέτω! Να σταματήσετε αμέσως! Όχι βέβαια. Μας έχετε τρελάνει! Και βέβαια όχι. Μας έχετε τρελάνει! Όχι. Μας έχετε τρελάνει! Και βέβαια όχι. Να φύγετε! Απέτω! Να φύγετε! Εγώ αυτό έλεγα πάντα. Αλήθεια, Μισελ, για πείτε μας, τι λέγατε πάντα? Πείτε. Όχι, πείτε μας. Δεν ξέρω. Γιατί πρέπει εγώ να ακούω όλες αυτές τις ευπρεπείς μαλακίες? Συγγνώμη, αλλά θα πρέπει να είμαι η μόνη εδώ μέσα που δεν αισθάνεται αυτή τη μάλλον ευχάριστη γαλήνη. Στην πραγματικότητα πιο δυστυχισμένη δεν έχω υπάρξει ποτέ. Αλλά και η μέρα η σημερινή δεν πάει πίσω. Είναι η πιο δυστυχισμένη μέρα της ζωής μου. Ποιες κι άλλο να ευτυχήσεις? Μισελ, κάθε λέξη που εκτοξεύεις από το στόμα σου με τρυπάει σαν σαΐτα! Μια χουλιά μόνο ήπια από αυτή την μπόμπα το ρούμι σου που μας το παρουσιάζει ως θεία κοινωνία. Δεν πίνω, Μισελ, και το έχω μετανιώσει και φρικτά. Είσαι σοβαρή? Συγγνώμη. Λέω, είσαι σοβαρή? Ακούς τι λες? Το παιδί μας ο Μπρούνο, στο οποίο αναγκάστηκα να δώσω χθες το βράδυ 2 ολόκληρα εφεραλγκάν που είναι μέσα στην κοδεΐνη. Φταίει και αυτός! Και επειδή αυτός χαπακώθηκε, μπορεί να πει ότι είναι αθώος! Έλατε και καμηθείτε! Ωχ, αρκετά σας ανέκκα στο πιάλο από το να πάτε να γαμηθείτε, να μην τσάτα μου! Τι πάθανε, αυτές ξεφύγανε εντελώς. Κάσε μωρί! Κάσε μωρί! Κάσε μωρί σαούν! Δεν υπάρχει κανένας υπερασπιστή εδώ μέσα. Εσύ γιατί δεν με υπερασπίζεσαι? Φεύγουμε. Τι θα κάνω εγώ με τα βρωμολούλουδά σου?